Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένα σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρη την Ελλάδα, σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Και υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Είναι οι χρόνοι και αμέσως από κάτω τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Τι βλέπουν οι άλλοι όταν σε κοιτούν? Τι πιστεύουν ότι κρύβεις? Μάλιστα, ενδιαφέρον? Νομίζω ναι. Εύχομαι να είναι και για εσάς ενδιαφέρον. Πάμε λοιπόν να επιλέξετε. Ροζ χαλαζίας, αμέθιστος, μαύρη τουρμαλίνη. Και ξεκινάμε αμέσως. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αυτοκράτορας, τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε, τι δυνατή κάρτα βάσης που έχετε. Και είναι αλήθεια ότι τελευταία εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά η κάρτα αυτή και χαίρομαι. Χαίρομαι πολύ γιατί είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης, καταρχάς, έτσι, πολύ μεγάλης δύναμης πραγματικά. Και κατά δεύτερον είναι μια κάρτα μεγάλης επιτυχίας. Μία μεγάλη επιτυχία λοιπόν έρχεται στη ζωή σας σε κάθε περίπτωση και ανεξαρτήτως του τι θα δούμε στο άνοιγμα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του κρυού, το αρχέτυπο του πατέρα, το αρσενικό, έτσι, έντονο στοιχείο, την έντονη αρσενική ενέργεια που βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση και ακριβώς γι' αυτό το λόγο πετυχαίνει και τους στόχους του. Οπότε είναι πάρα πολύ καλά να πετυχαίνει τους στόχους του και αυτό προσπαθεί να μεταβιβάσει και σε εσάς. Νιώστε καλά για τον εαυτό σας, νιώστε ότι μπορείτε να πετύχετε τα πάντα και θα τα πετύχετε. Ό,τι βέβαια αφορά εσάς προσωπικά, αυτό είναι κάτι που το τονίζω πάρα πολλές φορές, ό,τι αφορά εσάς προσωπικά, δηλαδή έχετε έναν επαγγελματικό στόχο, φυσικά και μπορείτε να τον πετύχετε. Με αγώνα, με πολύ μεγάλη προσπάθεια, αλλά σε έναν βαθμό, αν όχι στο 100%, μπορείτε να τον πετύχετε. Εάν, δεν ξέρω, έχετε βάλει όνειρο ζωής να πάτε ένα ταξίδι, πολύ σημαντικό. Μπορείτε να κάνετε μία μικρή αποταμίευση κάθε μήνα. Ας είναι και μικρή, δεν πειράζει. Υπάρχουν ευκαιρίες και για εισιτήρια αν τα κλείσετε νωρίτερα. Πάντοτε όταν ένας άνθρωπος θέλει, θα βρει και τον τρόπο να κάνει αυτό που θέλει.
όσον αφορά το δικό σας κομμάτι. Αν εσείς θέλετε να επηρεάσετε κάποιον άλλον άνθρωπο, όπως να τον επαναφέρετε κοντά σας ή ξέρω εγώ τι οτιδήποτε, αυτό παιδιά δεν γίνεται, έτσι, δηλαδή πρέπει να βάζουμε και τη λογική μας. Πώς είναι δυνατόν να μπορέσουμε εμείς να φέρουμε κοντά μας κάποιον άνθρωπο παρά τη θέλησή του? Ο Θεός μας έχει δώσει ελεύθερη βούληση και αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει οπωσδήποτε να το σεβόμαστε. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ, το απόλυτο ζευγάρι? Ουάου, ουάου αυτό. Λοιπόν, το απόλυτο ζευγάρι, αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα. Οκ. Τι γίνεται εδώ με το άνοιγμά σας σήμερα? Συγκλονιστικά πράγματα έχουμε και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Και 10 μπαστούνι. Τώρα, είστε σε σχέση με κάποιον άνθρωπο και πιέζεστε πολύ, γιατί ναι μεν έχουμε το απόλυτο ζευγάρι εδώ, η αλήθεια να λέγεται, εδώ έχουμε τη φωνή της λογικής, εδώ έχουμε την καρδιά, έχουμε το συναίσθημα, έχουμε το αρχέτυπο της μητέρας, το νιάξιμο, τον αισθησιασμό, την απόλυτη επαφή με τη φύση, μία κάρτα αυθονίας στα πάντα. Τώρα, 10 μπαστούνι είναι μία κάρτα η οποία έχει αρκετούς περιορισμούς και όχι μόνο περιορισμούς, επί της ουσίας περισσότερο από οτιδήποτε άλλο έχει κόπωση παιδιά, έχει εξάντληση. Δεν ξέρω αν όντως έτσι είναι είστε σε μία σχέση που σας έχει κουράσει ή μπορώ να βάλω κι άλλο ένα σενάριο υποθετικό εδώ, ότι μήπως τυχόν έτσι οι γονείς σας έχουν φέρει πέρα από τα όρια σας και νιώθετε κόπωση και νιώθετε εξάντληση. Μήπως οι γονείς σας θέλουν να ελέγχουν τη ζωή σας? Για να δούμε. Λοιπόν, πώς σε βλέπουν οι άλλοι με την πρώτη ματιά? Ουάου, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Χαίρομαι, είναι καταπληκτικό να σε βλέπουν έτσι. Έναν άνθρωπο γεμάτο ζωντάνια, γεμάτο χαρά, γεμάτο δημιουργικότητα, ενθουσιασμό για τη ζωή, πάθος για τη ζωή, χαρά για τη ζωή. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες παιδιά, φρέσκες, δηλαδή επειδή έχουμε ακόλουθο είναι το καινούριο, είναι η δροσιά, είναι η φρεσκάδα των νιάτων και αυτό δεν έχει καμία σχέση με την ηλικία, τονίζω. Πολύ ωραία και αυτή η καρτούλα εδώ με τον άσο σπαθί που μας απαντά σε ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Τι ενέργεια νιώθουν ότι εκπέμπεις χωρίς να το λες? Εδώ λοιπόν είναι σαφέστατο ότι νιώθουν πως είστε ένα ιδιαίτερα ευφυές άτομο που δεν φοβάται να πει την αλήθεια, που δεν φοβάται να ξεκαθαρίζει καταστάσεις και που όταν χρειάζεται βάζει στην άκρη το συναίσθημα και βάζει μπροστά τη λογική, ούτως ώστε να μην αφήνει κανένα συννεφάκι, τίποτα, όλα στο φως. Εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει το άνοιγμά σας, έτσι. Υπάρχει κάποιος που σε σκέφτεται πιο τρυφερά από όσο νομίζεις? Ναι, πόσο μεγάλο ναι είναι αυτό με τον ολόλαμπρο ήλιο. Υπάρχει κάποιος που όχι απλά σε σκέφτεται πιο τρυφερά από όσο νομίζεις, αλλά θα μπορούσα να πω ότι αποτελείται και το κέντρο του κόσμου του ή του κόσμου της. Πάρα πολύ ωραίο, ίσως να ζητήσουμε μια διευκρίνηση εκεί, για να σας δώσω κάποια περαιτέρω στοιχεία. Ποια πλευρά σου φαντάζει πιο μυστηριώδης και μαγνητική? Wow. Λοιπόν,
9 πεντάκτηνα. Αυτό που εκπέμπεται, εκτός όλων των άλλων που έχουμε πει, είναι η αυτονομία και η αυτάρκεια. Ένας άνθρωπος που συνδυάζει όλα τα στοιχεία, δηλαδή έχουμε και το πάθος, έχουμε και τη λογική, έχουμε και τη σταθερότητα, και όλο αυτό πραγματικά, επειδή ακριβώς έχετε μία δυναμική χωρίς επιδεικτική συμπεριφορά. Έχετε μία δυναμική η οποία προκαλεί σεβασμό στους άλλους και δημιουργεί έτσι και αυτό το μυστήριο. Γιατί κρατάτε και αποστάσεις εκεί που πρέπει. Έχετε και αυτήν την άβρα της αυτάρκειας και της αυτονομίας. Και πάμε να δούμε την τελευταία μας ερωτησούλα. Πώς αλλάζει η εικόνα τους για σένα όταν σε γνωρίζουν βαθύτερα? Μάλιστα, παίρνετε κεφάλια εδώ, έτσι. Υπότις σπαθί. Η ευφυΐα διατηρείται, παιδιά, δεν αλλάζει καθόλου γνώμη κανένας για την ευφυΐα σας. Είναι πέραν από κάθε αμφιβολία και αμφισβήτηση. Συγχωρέστε με. Λοιπόν, αυτά παθαίνει όποιος μιλάει πάρα πολλές ώρες. Υπό τη σπαθή αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Διδύμων, πολύ ευφυής. Είναι πολλές φορές και υπεραναλυτικός, βρίσκει λύσεις, παιδιά, σε προβλήματα, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και επίσης θέλει να αποκαθιστά πάντα τη δικαιοσύνη. Να αποδίδει τη δικαιοσύνη είναι κάτι με το οποίο τα σπαθιά συνδέονται έτσι κι αλλιώς με την δικαιοσύνη και αυτό προσπαθεί πάντοτε να πετύχει. Άρα λοιπόν δεν μπορώ να πω ότι έχουμε και καμιά τρελή διαφοροποίηση από την εικόνα που σχηματίζουν έτσι κι αλλιώς για εσάς με την εικόνα που τελικά καταλήγουν όταν σας γνωρίζουν καλύτερα. Πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, πάρα πολύ ωραία εικόνα, πολύ δυναμική, πραγματικά όμως, δηλαδή δεν έχουμε ούτε μία κάρτα που να δείχνει αδυναμία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό που εκπέμπουμε στους άλλους είναι αυτό που πιστεύουμε και εμείς για τον εαυτό μας. Και πραγματικά όσες και όσοι νιώθετε έτσι, είναι καταπληκτικό και συνεχίστε να νιώθετε έτσι. Γιατί οι ενέργειές σας είναι τέλειες, είναι καταπληκτικές. Και η εικόνα φυσικά που περνάτε προς τα έξω, έτσι. Θα ζητήσουμε μια διευκρίνηση στον ήλιο, γιατί δεν θέλω να σας αφήσω με την απορία. Να δούμε αν δικαιοσύνη δεν, δυστυχώς, εδώ έχουμε βέβαια το ζώδιο του ζυγού, έτσι, οκ. Αλλά δεν έχω να σας δώσω και πάρα πολλά στοιχεία. Δεν μας απάντησαν οι κάρτες με μία φιγούρα. Θα μου πείτε η απάντηση που μας δίνουν είναι πολύ πιο δυνατή. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η δικαιοσύνη είναι μία πολύ δυνατή κάρτα, έτσι. Είναι μεγάλη αρκάνα σε κάθε περίπτωση. Οπότε ναι, έχουμε την αίσθηση της δικαίωσης. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να νιώσετε δικαιωμένες και δικαιωμένοι στη ζωή σας αναφορικά με το αισθηματικό κομμάτι και με κάποιον άνθρωπο που έχουμε πάρα πολύ, δηλαδή μόνο τον ήλιο που έχουμε, δεν χρειάζεται και τίποτε άλλο. Οπότε,
Η κάρτα της δικαιοσύνης στα ερωτικά συμβολίζει τη δικαιοσύνη και την αλήθεια. Μπορείτε να νιώσετε, θα νιώσετε μάλλον έτσι, εμπιστοσύνη για τις σχέσεις σας, ότι πατά σε ένα στέρεο έδαφος. Μπορεί επίσης να έχετε έτσι ένα πολύ έντονο αίσθημα υπευθυνότητας, το οποίο δεν είναι καθόλου κακό βεβαίως. Και ακόμη η κάρτα αναφέρεται και σε μία αναβάθμιση της σχέσης και επίσης επειδή είναι μία κάρτα που πρεσβεύει και τις ισορροπίες, σας λέει ότι πάντοτε είναι καλό να σκέφτεστε και τις δύο πλευρές πριν αναλάβετε δράση και να διασφαλίζετε ότι η δικαιοσύνη αποδίδεται σε όλους και στους δυο σας δηλαδή, έτσι, σε ένα ζευγάρι, πόσοι πια να είναι. Λοιπόν, ότι βαδίζετε πάνω σε αυτό, έτσι, στη δικαιοσύνη, γιατί η δικαιοσύνη είναι και ο ηθικός νόμος, είναι και ο νόμος του κάρμα, άρα λοιπόν υπάρχει κάποιος άνθρωπος που ναι, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για εσάς και ίσως είναι ο άνθρωπος που θα έρθει στη ζωή σας και θα σας δικαιώσει για ό,τι μπορεί να έχετε βιώσει μέχρι στιγμής. Καταπληκτικό άνοιγμα, πάρα πολύ ωραία εικόνα σας, κρατήστε τη γιατί πραγματικά νομίζω ότι σπανίζουν αυτοί οι άνθρωποι στις μέρες μας ειδικά που κάπως πώς μας παίρνει από κάτω, νιώθουμε απογοήτευση, νιώθουμε ακύρωση καταρχάς, έτσι, με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, νιώθουμε ακύρωση. Οπότε όταν έχουμε τέτοιες δυναμικές ενέργειες, είστε super. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε εδώ τι θα δούμε. Τι θα δούμε, πώς σε βλέπουν οι άλλοι, τι πιστεύουν ότι κρύβεις. Πάρα πολύ ωραία ξεκινάμε, πάρα πολύ ωραία, με έναν υπέροχο άσο, άσος πεντάκτηνο, αναφέρεται σε ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, το οποίο είναι με εκπληκτικές ενέργειες. Γιατί ο άσος πεντάκτηνο μπορεί να αναφέρεται σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας αφορά το φυσικό κόσμο γύρω μας, έτσι. Δηλαδή σχέση, εργασία, χόμπι, οτιδήποτε. Σταθερότητα, θεμελίωση, ασφάλεια. Πολύ αργές εξελίξεις. Οκ. Όλα δεν μπορούν να τα έχουμε παιδιά σε αυτή τη ζωή. Με αυτές τις ενέργειες να είστε σίγουρες και σίγουροι ότι έχετε ένα λαμπρό μέλλον μπροστά σας. Τώρα, είτε αφορά όπως σας είπα επαγγελματικό, είτε μια γνωριμία στον επαγγελματικό σας χώρο, είναι κάτι πολύ όμορφο και το οποίο αναβαθμίζεται πάρα πολύ και ενεργειακά με το 6 μπαστούνι που έχουμε εδώ, που είναι μια κάρτα full of passion. Είναι γεμάτη πάθος, πολύ πάθος παιδιά, πολύ έντονη ερωτική έλξη. Και ακόμα ανεβαίνει παραπάνω, ανεβαίνουν οι ενέργειες. Πήγαμε και στη Βασίλισσα Μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρύου έχουμε εδώ. Εντάξει, πήραμε φωτιά, κανονικότατα, έτσι το καταλάβατε. Και πολύ γρήγορες εξελίξεις, παιδιά. Δηλαδή, μπορεί εσείς, γιατί είναι δική σας κάρτα εδώ η πρώτη, ο άσος πεντάκτηνο, μπορεί εσείς να έχετε κάνει όντως μια καινούρια γνωριμία ή να θέλετε κάτι να ξεκινήσετε, ας πούμε, επαγγελματικά κλπ. Και πιστέψτε με, οι θετικές εξελίξεις θα τρέχουν τόσο πολύ που δεν θα το πιστεύετε. Δεν θα το πιστεύετε. Εκπλήξεις, εξελίξεις, αλλάζουν οι ρυθμοί της ζωής σας. Τελείως. Και το πάθος μέσα. Εντάξει, τα μπαστούνια είναι κάρτες πάθους. Τι να κάνουμε τώρα. Και πολύ καλά κάνουνε. Απαραίτητο το πάθος στη ζωή μας. Λοιπόν, πώς σε βλέπουν οι άλλοι με την πρώτη ματιά. Φοβερό.
Μαγός. Μπράβο, έτσι να σας βλέπουν. Έτσι να σας βλέπουν είναι τέλειο. Μάγος, μπορείς να πετύχεις τα πάντα. Τα πάντα στη ζωή σου. Ό,τι θέλεις. Έχεις στα χέρια σου όλα τα εργαλεία. Δεν είναι τυχαίο που ο μάγος απεικονίζεται με τα 4 στοιχεία εδώ, αλλά και με το άπειρο, παιδιά. Το βλέπετε. Η δύναμή του δεν έχει αρχή και τέλος, δεν έχει όρια. Το όριο είναι όπου το βάζει ο καθένας μας. Αυτό να θυμάστε. Λοιπόν, οπότε έχουμε και τα 4 στοιχεία, έχουμε και το άπειρο. Νομίζω ότι πολύ καλή είναι η πρώτη εικόνα που βλέπουνε και πολύ δυναμική. Ένας άνθρωπος που μπορεί να πετύχει τα πάντα. Τι ενέργεια νιώθουν ότι εκπέμπεις χωρίς να τους το λες. Εδώ έχουμε το 7 μπαστούνι και είναι σαν να είστε λίγο εριστικοί, σαν να είστε λίγο ετοιμοπόλεμοι, σαν να θέλετε σαν να είστε σε μια διαρκή άμυνα. Αυτό μπορεί να προέρχεται από πάρα πολλούς λόγους. Ο καθένας σας γνωρίζει ποιος μπορεί να είναι ο λόγος που αφορά εσάς. Νομίζω αυτή η ενέργεια πρέπει να κατέβει λίγο. Επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό, αναφορικά με αυτή την κάρτα, το οποίο βέβαια δεν συνάδει πάρα πολύ με την ενέργεια του μάγου, αλλά επειδή είναι ένα γενικό άνοιγμα, θα το πω και αυτό. Γιατί μπορεί κάποιος να αφορά. Πολλές φορές, για να μην στεναχωρήσουμε τους άλλους, λέμε πάντα ναι και ναι και ναι και ναι. Όμως μέσα μας πνιγόμαστε, καταπιεζόμαστε. Και έρχεται λοιπόν η κάρτα και συμβουλεύει το εξής. Μάθε να λες όχι. Ιδιαιτέρως αν έχεις μάθει να λες διαρκώς ναι, μάθε να λες όχι, γιατί έτσι κι αλλιώς θα τους πιάσεις εξαπίνης και θα έχεις πλεονέκτημα. Γιατί όταν ο άλλος δεν περιμένει την αντίδρασή μας, όπως καταλαβαίνετε, μετά τσουπ, τον επιάνει στον ύπνο. Και αυτό είναι, έτσι πρέπει, δηλαδή δεν μπορεί να αφήνουμε τους άλλους να καθορίζουν τη ζωή μας. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Ούτε να μας επιβάλλουν τίποτα. Υπάρχει κάποια που σε σκέφτεται πιο τρυφερά από όσο νομίζεις? Μάλλον υπάρχει. Μάλλον υπάρχει εδώ με το άρμα, έχουμε το ζώδιο του καρκίνου, αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν εμπόδια ανάμεσά σας, γιατί εντάξει, το άρμα είναι μια κάρτα η οποία είναι πάρα πολύ δυναμική μεν, από την άλλη μπορεί να αναφέρεται και σε καταστάσεις που έχουν αντιθέσεις μεταξύ τους, που έχουν κάποια ασυμβατότητα μεταξύ τους. Οπότε εκεί θέλει λίγο έως περισσότερη προσοχή. Δείχνει στα αισθηματικά την ανάγκη για ισορροπία και αρμονία. Μπορεί να δηλώνει ότι μαζί σαν ζευγάρι ή όχι σαν ζευγάρι, μια και δεν ξέρουμε ποιος ή ποια είναι εδώ, εσείς δεν ξέρετε, μπορεί να έχετε καταλάβει βέβαια, κάτι να έχετε υποψιαστεί και μέσα από αυτά που σας λέω να το συνδυάσετε καλύτερα και να το δέσετε πολύ ωραία. Που μπορεί να δουλεύετε μαζί σε ένα project, ας πούμε, να έχετε βάλει κάποιο κοινό στόχο. Μιλά για μοίρασμα, δηλαδή να μην έχει ο ένας από τους δύο τον έλεγχο στην σχέση. Να υπάρχει καλή επικοινωνία και επίσης προειδοποιεί ότι θα πρέπει να γίνουν και κάποιοι συμβιβασμοί προκειμένου να είναι μια πετυχημένη σχέση, αυτό είναι σίγουρο. Για τους ελεύθερους, για τις ελεύθερες, προτείνει να κάνετε ίσως ένα βήμα έξω από τη ζώνη ασφαλείας σας, προκειμένου να βρείτε την αγάπη. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό είναι ότι μπορεί να δηλώνει, γιατί σας έκανα πριν αναφορά στις
μεγάλες αντιθέσεις, ας πούμε, ανάμεσα σε δύο ανθρώπους ή στα εμπόδια. Και μπορεί να δείχνει ότι είστε αποφασισμένοι και οι δύο να ξεπεράσετε όλα τα εμπόδια προκειμένου να είστε μαζί. Για να συνεχίσουμε παρακάτω να δούμε τι άλλο θα δούμε. Ποια πλευρά σου φαντάζει πιο μυστηριώδης και μαγνητική? Η ευχάριστη, η εύθυμη. Αυτή όταν βγαίνετε έξω και διασκεδάζετε και περνάτε όμορφα και γελάτε πολύ πιθανόν και όλη αυτή η ζωτικότητα που έχετε και η χαρά είναι ό,τι πιο μυστηριώδες και μαγνητικό για κάποιον που σας βλέπει για πρώτη φορά και φυσικά φαντάζομαι και το βλέμμα σας, πόσο μεγάλο ρόλο παίζει το βλέμμα. Πώς αλλάζει η εικόνα των ανθρώπων όταν σας γνωρίζει βαθύτερα? Σούπερ είστε κι εσείς, εντάξει, δηλαδή δεν υπάρχει αυτοκράτορας. Τέλεια. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού και έχουμε έναν πάρα πολύ δυναμικό και επιτυχημένο άνθρωπο, δηλαδή πραγματικά εάν περνάτε στους άλλους αυτές τις ενέργειες και πριν και μετά, μπράβο σας. Δηλαδή είστε εντάξει, είστε πάρα πολύ καλά, έτσι να διατηρήσετε τις ενέργειές σας. Ο αυτοκράτορας είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης επιτυχίας έτσι κι αλλιώς και μάλιστα και ένας άνθρωπος ο οποίος ασκεί επιρροή, έχει μεγάλη επιρροή στους ανθρώπους γύρω του, βάζει μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα, βάζει μεγαλεπίβολους στόχους και τους πετυχαίνει γιατί έχει και πολύ μεγάλη πειθαρχία και στρατιωτικές αρετές, οπότε πραγματικά είναι καταπληκτικό αυτό. Έχετε πολύ πράγμα για να προσφέρετε και μία καταπληκτική εικόνα και μπράβο σας και αυτή την εικόνα να διατηρήσετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι βλέπουν οι άλλοι όταν σε κοιτούν και τι πιστεύουν ότι κρύβεις. Δική σας καρτούλα, υπότις πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πολύ σοβαρός, πολύ μετρημένος, δεν βιάζεται ποτέ, οι κινήσεις του είναι τόσο προσεγμένες και τόσο μεθοδικές, γιατί δεν βιάζεται ποτέ όμως, και θέλει πάντοτε να μετράει 2 φορές κάθε του πράξη πριν την πραγματοποίηση, κάθε του κίνηση. Γι' αυτό είναι και ο πιο αξιόπιστος. Μπορεί να είναι ο πιο αργός, αλλά είναι και ο πιο αξιόπιστος από όλους τους υπότες και φυσικά πετυχαίνει και τους στόχους του. Μάλιστα, εδώ λίγο ζορίσαν τα πράγματα, δεν ξέρω σε τι μπορεί να είστε εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι. Σίγουρα η κάρτα, επειδή συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, σας λέει ότι μπορείς να ξεφύγεις. Μπορείς να ξεφύγεις. Μην περιμένεις κανέναν να σε σώσει, μόνο εσύ μπορείς να σώσεις τον εαυτό σου, αρκεί να το πιστέψεις και να χρησιμοποιήσεις ακριβώς αυτές τις αρετές που έχει ο υπότης πεντάκτηνο. 8 πεντάκτηνο. Δεύτερο οχτάρι για εσάς εδώ είναι η κάρτα η οποία λέει ότι για όποια κατάσταση, είτε είναι εργασιακή είτε είναι αισθηματική, θα πρέπει να περιμένετε
ότι θα περάσει ακόμα πολλά στάδια. Όσον αφορά, ας πούμε, το επαγγελματικό, είναι μια κάρτα που μπορεί να φέρει επιτυχία. Γιατί φέρνει πείσμα, γιατί φέρνει αφοσίωση, για πολλούς λόγους. Αλλά από εκεί και πέρα θέλει οπωσδήποτε την υπομονή σας. Μέχρι να δείτε τα αποτελέσματα που εσείς επιθυμείτε. Για να δούμε πώς σε βλέπουν οι άλλοι με την πρώτη ματιά. Ερημίτης, παιδιά, δεύτερη φορά το ζώδιο της Παρθένου. Δεν ξέρω αν για κάποιον από εσάς σημαίνει κάτι αυτό. Δίνεται λοιπόν την αίσθηση ενός ανθρώπου που είναι μοναχικός, που μπορώ να πω ότι είναι βαθιά φιλοσοφημένος και σοφός άνθρωπος, γιατί ακριβώς γνωρίζει καλά τον εαυτό του. Τι ενέργεια νιώθουν ότι εκπέμπεις χωρίς να το λες? Εγκράτεια, δεύτερη κάρτα, δεύτερη μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη, καταπληκτικό εντωμεταξύ, μ' αρέσει γιατί είναι το ζώδιό μου και ο οροσκόπος μου, μια χαρά, Παρθένος και τοξότης. Οκ, για μένα θα είναι αυτό το άνοιγμα. Λοιπόν, ο τοξότης που εδώ βέβαια δεν είναι ο τοξότης που γνωρίζουμε από τον υπότι μπαστούνι. Εδώ έχουμε την πιο ώριμη φάση του τοξότη, την πιο ανώτερη αν θέλετε, με την άποψη ότι πλέον εδώ υπάρχει ωριμότητα, υπάρχει η ανάγκη για ισορροπίες, για αρμονία, έχει συνειδητοποιήσει πλέον μετά από μια μεγάλη διαδρομή και ιδιαιτέρως από την εσωτερική διαδρομή που έχει κάνει, που έχετε κάνει, ότι στη ζωή πρέπει να κάνουμε και συμβιβασμούς, δεν πρέπει να τραβάμε τα άκρα, γιατί δεν έχει κανένα νόημα. Αν κάτι δεν μας αρέσει, το παρατάμε και πάμε παρακάτω. Αν κάτι το επιθυμούμε και το αγαπάμε, το κρατάμε. Κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε και το κρατάμε. Άρα, πολύ ήρεμες είναι οι ενέργειες που εκπέμπεται σε κάθε περίπτωση, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει κάποιος που σε σκέφτεται πιο τρυφερά από όσο νομίζεις. Δεν ξέρω κατά πόσο εδώ έχουμε να κάνουμε με τρυφερότητα, έχουμε σίγουρα να κάνουμε με παρακολούθηση όμως. Κάποιος σας παρακολουθεί. Μπορεί να ανήκει σε ένα ζώδιο του αέρα, μια και έχουμε τον ακόλουθο σπαθί. Οκ. Εντάξει, δεν με τρελαίνει αυτή η κάρτα, να ξέρετε, γιατί έχει λίγο περίεργες ενέργειες. Φυσικά αναφέρεται και σε επικοινωνία, μπορεί να αναφέρεται και σε διαδικτυακή επικοινωνία και οπωσδήποτε μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε σχέση διαδικτυακή, παιδιά. Εκεί θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, μα πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Ποια πλευρά σου φαντάζει πιο μυστηριώδης και μαγνητική? Και έχουμε εδώ μια καταπληκτική κάρτα, ρε παιδιά, που είναι μια κάρτα που ονομάζεται ο Άρχοντας του Πλούτου και δεν είναι μόνο αυτό φυσικά, σίγουρα φέρνει, δηλώνει μάλλον πάρα πολύ καλά οικονομικά, περιουσιακά, μπορεί ακόμα και επιχειρήσεις, κληρονομιές, τα πάντα όλα, ό,τι αφορά το οικονομικό κομμάτι. Και το οικονομικό και το επαγγελματικό και το περιουσιακό. Είναι όμως και η κάρτα που συνδέεται παραδοσιακά με την οικογένεια και επίσης κάτι πολύ σημαντικό είναι ότι όταν ένας άνθρωπος έχει φτάσει εδώ οικονομικά, εκπέμπει μία σταθερότητα, μία σιγουριά, ασφάλεια. Κάθε του βήμα είναι σταθερό, περπατάει και βροντάει που λέμε. Δεν είναι παραπατάει, είναι κάθε βήμα είναι πολύ δυνατό το κάθε του βήμα. Και προφανώς αυτή είναι η πιο μυστηριώδης και μαγνητική πλευρά σας, η ασφάλεια που νιώθετε, η σιγουριά που νιώθετε. Μπορεί να μην είστε
έτσι σε αυτή τη φάση οικονομικά. Αλλά μέσα σας όμως να νιώθετε ασφάλεια και σταθερότητα και σιγουριά και αυτό το εκπέμπετε. Έτσι γίνεται πάντα. Λοιπόν, πώς αλλάζει η εικόνα τους για σένα όταν σε γνωρίζουν βαθύτερα? Εντάξει, δεν αλλάζει και πολύ. Τα πεντάκτηνα κυριαρχούν στο άνοιγμά σας. Η γη εδώ είναι αρκετή και πάρα πολύ συνάδουν οι ενέργειες του άσου πεντάκτηνο και με τον υπότι πεντάκτηνο και νομίζω είναι και πολύ λογικό. Θεωρώ λοιπόν ότι βλέπουν έναν σοβαρό και μετρημένο άνθρωπο που γενικά έχει μία σοβαρή αντιμετώπιση προς τη ζωή. Σε αργούς ρυθμούς. Αργοί, μπορεί να είστε σε αργούς ρυθμούς. Μπορεί να μετράτε το κάθε σας βήμα 10 φορές πριν το κάνετε. Παρόλα αυτά, οι άνθρωποι που αξίζουν να μείνουν κοντά σας, θα μείνουν κοντά σας, γιατί πάντοτε στη ζωή ζυγίζουμε, πρέπει να ζυγίζουμε. Τα υπέρ και τα κατά. Και να δούμε αν μπορούμε να ταιριάξουμε. Και να δούμε αν μπορούμε να ανεχτούμε τον άλλον άνθρωπο. Έτσι, δεν είναι εύκολο πράγμα το να είμαστε σε μία σχέση. Και εδώ με αυτόν τον υπέροχο άσο πεντάκτηνο που είναι μία κάρτα που αναφέρεται σε καινούρια ξεκινήματα, τα οποία είναι θεμελιωμένα, είναι σαν να σπέρνεις ένα σποράκι και αυτό το σποράκι θα φυτρώσει και θα καρπίσει και πραγματικά θα γίνει ένα πάρα πολύ δυνατό δέντρο με εξίσου δυνατές ρίζες στη γη. Άρα θεωρώ ότι η εικόνα σας είναι καταπληκτική και πριν και μετά ενός ισορροπημένου, πράου ανθρώπου, σοφού ανθρώπου. Το μόνο που θέλω να προσέξετε είναι εδώ, έτσι, στο αν κάποιος σας σκέφτεται πιο τρυφερά από όσο νομίζετε. Σύμφωνα με αυτά που σας είπα, εκεί θέλουμε λίγη προσοχή. Κατά τα λοιπά, είστε σούπερ, κρατήστε αυτές τις υπέροχες ενέργειές σας και κατακτήστε τον κόσμο ολόκληρο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.